Η Μαρίνα Βερνίκου περιέγραψε όσα έζησε όταν ο σύζυγος και τα δύο της παιδιά νόσησαν από κορονοϊό. Μαρίνα Βερνίκου, AIDS οικογενειακή περιπέτεια με τον κορονοϊό, e.gr.in. GR 5 Μαΐου 2020, 10 και 9, Twitter SAR, Messenger SAR, Email SAR, AA καλεσμένη στην εκπομπή της Ελεονόρας Μελέτη βρέθηκε το βράδυ της Δευτέρας, 4-5, η Μαρίνα Βερνίκου, όπου και μίλησε μεταξύ άλλων για το πως βίωσε η οικογένεια της την εμπειρία των κορονοϊό, με τον σύζυγο και τα δύο από τα τρία της παιδιά να έχουν νοσήσει με COVID-19. Ήμασταν από τα πρώτα κρούσματα στην Ελλάδα και δεν μας είχε πάει καν το μυαλό ότι υπάρχει περίπτωση να ήταν αυτό. Δείτε επίσης, Άλκης της Πρωτοψάλτη είναι θλιβερό να υπάρχει τόσος φθόνος. Γύρισε από Μίλτος από ταξίδι στο Λονδίνο, από εκεί πρέπει να το έφερε, την πρώτη εβδομάδα είχε δέκατα και δεν αισθανόταν πολύ καλά, αλλά εμείς ως οικογένεια όταν έχουμε δέκατα δεν το παίρνουμε σοβαρά, συνεχίζουμε κανονικά τη ζωή μας. Μέσα σε αυτή την εβδομάδα πήγαμε Βουλγαρία και κάναμε σκι, μετά γυρίσαμε πίσω, πήγαμε σε ένα σπίτι στο βουνό που ήμασταν καλεσμένοι και είχαν ήδη περάσει 5 μέρες που δεν αισθανόταν καλά, όχι κάτι πολύ σοβαρό όμως, όχι κάτι ανησυχητικό. Η φίλη μας που μας είχε καλέσει μας είπε ότι ο οδηγός της είχε κορονοϊό. Μου φάνηκε τρελό, στην Ελλάδα είχαμε 5 κρούσματα, ο σύζυγος μου είχε τα ίδια συμπτώματα και λέγαμε λες, κάναμε όλοι το τεστ, βγήκε θετικός ο Μίλτος και τα δύο παιδιά, ασυμπτωματικά τα μικρά. Σε όλη τη διάρκεια, τη δεύτερη εβδομάδα ήταν έντονα τα συμπτώματα του άντρα μου. Του κράτησε πολλές μέρες, ήταν της ταλαιπωρίας, αλλά και πάλι μια βαριά γρίπη. Δεν είχαμε φόβο και αγωνία, είπε, μεταξύ άλλων, η Μαρίνα Βερνίκου.